Κατετέθης Χριστέ και αγγέλων στρατιέ εξεπλήττοντο συγκατάβαση δοξάζουσε την Συν. يا يسوع الحي في قبر وضعته فالجنود السماوية انزلت كلها ومجدت تنازلا. Ιησού βασίλευ και τιμώμεν την ταφήν και τα πάθη σου, διον έσωσας ημάς εκ της φθοράς. Εθνική κατορθώσει νεότερος την οδότα. Ωραίος χάριν παραπάντας γρωτούς, ως ανίδεος νεκρός καταφαίνεται, ότι φύσιν ώρα ίσαν στουν παντός. Μάστε και ούν και ταράχθη, το φυλάξαστε τα σεγορά σου. Είμαι φως του κόσμου, είμαι φως το αίμον, Ιησού μου ποθυνότατε έκραζε, η παρθένος πριν οδούς αγωερός. Νίστε δε πτώμας σου παπούλος σου, όν επιλπισάς με. Προσκυνώ το πάθος, ανυμνώ την ταφή, μεγαλύνω σου το κράτος φιλάνθρωπε, διολέμη με παθών θωροποιών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ανυμνούμε λόγε σε τον πάντων Θεόν, συμπατρί και το Αγίο σου πνεύματι, και δοξάζομεν την Θείαν σου ταφήν. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μακαρίζομεν σε Θεοτό και αγνή, και τιμώμεν την ταφήν την τριήμερον, του Υιού σου και Θεού ημών πιστός. Η ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ, και αγγέλων στρατιέ εξεπλήττοντο συγκατάβασιν δοξάζουσε την Συν.
Είμαι φως του κόσμου, είμαι φως του έμμων, Ιησού Αθηνό κατέβεν, η Παρθένος ψηλάς. Έλα, ναι, ρηχώσα, μη φας μια λούπα. Θα το σκιστεί. Εσύ, Παναγιώτη, κάθε χρόνο το βγάζεις φωτογραφίες. Μία δεν εύκολα. Ότι μας ο Θεός, κατά το μεγαλείο σου δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Έλα παραπέρα ρε παιδιά, πρέπει να σου. Στη μέση πατέψουμε. Και τη δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Και δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου και πάση σε Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και δεόμεθα υπερελαίους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψης, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού. Πάντων το παρακολουθούν την Ιερά Λιτανία ταύτη, υγείας και βοηθείας πέρα αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, της η τη δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου και πάση σε Χριστό ημών αδελφότητων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών.
για να γίνει από μαύρη άσπρη και αυτό το δίνει ο Θεός ευλογία. Σκεφτείτε λοιπόν τα άλλα πράγματα μέσα στη ζωή μας. Στον Πανάγιο Τάφο λοιπόν, που σφραγίστηκαν εκεί για να είναι ο Κύριος, αύριο θα βγει το Άγιο Φως, το Πανάγιο Φως. Και το βράδυ, 2 άτομα, πάντοτε κάθε χρόνο έχουν τάμα από την εφορία μας, να πηγαίνουν να μεταφέρουν το Άγιο Φως από το αεροδρόμιο σε όλη την Πεσσηνία. Ο Θεός να χαρίσει σε όλους την υγεία και του χρόνου να συνεργάσουν και πάλι μαζί. Δόξα Συ ο Θεός, ελπίσιμον δόξα Συ, ο δημάρχος του ανθρώπου και την μεταβασοτρία και αυτά πάθη των ζώδιων του ανθρώπου και την εκδοσιόν καθήλισαν και καταβεξάμενος Χριστός ο Γεωργός Θεός ημών, τις πρεσβείες των αγράφων και αναμόμαχειας αυτού μητρός, την άδεια του Μύρου και ζώπιου του Σταυρού, προστασίες των ζαμενίστων των ψυχαρχών, και ελεήνων Θεός, διευκόλου των Αγίων Πατέρων